Η Τράπεζα Πειραιώς, συμμετέχοντας στον εορτασμό της επετείου των 200 χρόνων από την Επανάσταση του 1821, σχεδίασε το 2019 σε συνεργασία με έγκριτους φορείς, επιστήμονες και καλλιτέχνες ένα πρόγραμμα δράσεων που περιελάμβανε την επιστημονική έρευνα, τον πολιτισμό, τις τέχνες και τα γράμματα. Το Νοέμβριο του 2019 παρουσιάσαμε επίσημα το πρόγραμμα επετειακών μας δράσεων σε ειδική εκδήλωση στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Τον Ιούλιο του 2020 υπογράψαμε μνημόνιο συνεργασίας με τη Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού και Δημόσιας Διπλωματίας του Υπουργείου Εξωτερικών για την προώθηση των επετειακών δράσεων σε όλες τις εστίες του Ομογενειακού Ελληνισμού. Τον Οκτώβριο του 2020 ξεκινήσαμε την έκθεση «Το 21 αλλιώς», η ελληνική επανάσταση με φιγούρες και διοράματα Playmobil του Εθνικού Ιστορικού Μουσείου, η οποία περιόδευσε στα μουσεία του ΠΙΟΠ, στη Σπάρτη, τη Λέσβο και το Βόλο. Το Δεκέμβριο του 2020 θέσαμε σε διάθεση το αναμνηστικό επετειακό μετάλλιο που φιλοτέχνησε η Έλενα Βότση για το Εθνικό Ιστορικό Μουσείο. Ξεκινήσαμε το 2021 στηρίζοντας τον κύκλο ομιλιών 21 ομιλίες για το 21 που διοργάνωσε το ΕΚΠΑ. Και συνεχίσαμε τον Μάρτιο με το διήμερο Διεθνές Συνέδριο του ΕΚΠΑ «Η Ελληνική Επανάσταση στην Εποχή των Επαναστάσεων» 1776-1848 «Επαναξιολογήσεις και συγκρίσεις». Τον επετειακό Μάρτιο 2021, με την καμπάνια μας 200 χρόνια ελεύθεροι, αποτίσαμε φόρο τιμής στην Εθνική Επέτειο για τα 200 χρόνια από την Εθνική Παλιγενεσία. Τον Απρίλιο, το ΠΙΟΠ εξέδωσε το παραμύθι «Μπαρούτι για την Επανάσταση» της Σοφίας Καλαντζάκου σε εικονογράφηση Θάνου Τσίλη. Τον Μάιο, σε συνεργασία με το ΕΙΝ, εγκαινιάσαμε τις περιοδικές εκθέσεις «Επανασύσταση 21» στα μουσεία του ΠΙΟΠ στα Ιωάννινα, τη Δημητσάνα και τη Χίο και τοποθετήσαμε στο κτίριο διοίκησης το διαδραστικό σύστημα ψηφιακής παρουσίασης του ύμνου εις την Ελευθερία και των Ελλήνων Αγωνιστών του 1821 που σχεδιάσαμε σε συνεργασία με το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας. Τον ίδιο μήνα ανέβηκε η συνδυαστική παράσταση «Δέσπο» του Παύλου Καρέρ και ελληνική χορή του Νίκου Σκαλκότα σε συνεργασία με την Εθνική Λυρική Σκηνή. Τον Ιούλιο εγκαινιάσαμε στην Τίνο την έκθεση «Εκστάσεις Απόπειρες Απεικόνησης της Ελευθερίας» σε συνεργασία με το Ίδρυμα Τινιακού Πολιτισμού. Ενώ πρεμιέρα έκανε και η θεατρική παράσταση από το ΠΙΟΠ «Φιλική Εταιρεία», η αδελφότητα πίσω από την Επανάσταση σε σκηνοθεσία Ιώλης Ανδρεάδη και πρωτότυπο κείμενο της Ιώλης Ανδρεάδη και του Άρια Σπρούλη. Τον ίδιο μήνα προβάλαμε την εικαστική εγκατάσταση «Λαμπέλα Γκρέκα» ή «Ό,τι απέμεινε» με έμπνευση από τη Μαντώ Μαυρογένους, η οποία περιόδευσε σε Τίνο, Μύκονο, Πάρο, Χανιά και Αθήνα. Στις 15 Σεπτεμβρίου, σε ξεχωριστή εκδήλωση στο Ιστορικό Αρχείο του ΠΙΟΠ, παρουσιάσαμε την ανθολογία «Ο Αγώνας του 1821 στην ελληνική και ξένη ποιήση» σε συνεργασία με το Ίδρυμα Τάκη Συνόπουλος, Σπουδαστήριο Νεοελληνικής Ποιήσης, αλλά και την έκδοση σε πλήρη μορφή «Ύμνωση στην Ελευθερία» του Διονύσιου Σολομού με ξυλογραφίες των αγωνιστών του 1821 του Γιάννη Ψυχοπαίδη. Τον Οκτώβριο 2021 παρουσιάσαμε στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος την έκδοση «Ο Αγροτικός Τομέας στην Ελλάδα. 200 χρόνια ιστορίας, προκλήσεις και προοπτικές» σε συνεργασία με καθηγητές και ερευνητές του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Τον Δεκέμβριο του 2021 παρουσιάστηκε η έκδοση «Γαλλικά Δελτία Ειδήσεων για την Ελληνική Επανάσταση έτη 1821-1822» σε επιμέλεια του Νικολάου Καραπηδάκη και της Άννας Πουγάτιε Ντίτε Λοϊζίδου. Το 2021 έκλεισε με την έναρξη των 11 ημερίδων του ΕΚΠΑ με θέμα «Τα 200 χρόνια του ελληνικού κράτους, απολογισμοί και προοπτικές». Τον Ιούνιο του 2022 ολοκληρώνεται το επετειακό πρόγραμμα της Τράπεζας Πειραιώς με την παρουσίαση δύο σπουδαίων επετειακών εκδόσεων, το 1821 και οι πρωταγωνιστές του, σε συνεργασία με τα ΓΑΚ και το Όψις της Καθημερινότητας στην Επαναστατημένη Ελλάδα, σε συνεργασία με το ΕΚΠΑ, και την περιοδεύουσα έκθεση «Εν πλώ», σε συνεργασία με το Εθνικό Ιστορικό Μουσείο και το Κοινοφελές Ίδρυμα Μαρία Τσάκος. Η Τράπεζα Πειραιώς, με το επετειακό της πρόγραμμα, συνέβαλε στην ανάδειξη του ιστορικού πλαισίου της Επανάστασης και των αγώνων των Ελλήνων για την κατάκτηση της ελευθερίας και την ίδρυση του σύγχρονου ελληνικού εθνικού κράτους.